Καμίλα έχει τη σειρά. Καμίλα. Καλησπέρα. Κάθεσαι, άνθρωπε θνητέ. Πού πρέπει? Εκεί πέρα. Είναι βλαμμένη. Έφερες. Πλήρωνε. Απόδειξε που πλήρωσες. Δώστε μας, θα τη δούμε. Τώρα τι θέλετε? Γιατί ποιος με πληρώνεις? Είναι το εξτράμε και το δώρο ένα κουπόνι. Φέρτη λοιπόν. Και μην αρχίσεις. Λέγει της επετέτη. Αχα, το παλιωτόμαρο. Όλο με κοροϊδεύει. Ο γιος σου μονάχος. Πού βρήκες? Τι σου κάνει? Ω, βρήκε μια κόμμα. Μαζί! Κι όλο την πάει σε Γιάννη. Συνέχεια πάει σινεμά όλους στο Village Center. Λοιπόν, τι θέλετε? Έντερ, αρχείο προβολή και base printer copy. Α, αν ζούσε ο πατέρας του, θα τον έκανε το. Ρωτάει γιατί γεννήθηκε. Πού διάλογο τον βρήκα. Σωστά. Και πώς έδωσε στην πατριά για πρίκα, βρίσκει τους νόμους άτυπους τους γέροντες γελίους και όλους τους δασκάλους το αποκαλεί αυτής. Και εσύ σου κοιτά, και εσύ σου κοιτά, και άλλο κοντρόλ και σε έχει. Είναι να μην μας βγει η αδερφή γέι. Ήρθα λοιπόν για να μου πεις πώς θα τα βγάλω πέρα και πώς θα κάνω το παιδί να δει μια σπριμέρα. Πες μου αν πρέπει έτοιμος και συνεπής να γίνει ή πρόσθετος παλιάνθρωπος, άδικος και καμήλι. Διότι αυτοί προοδεύουν τη σήμερα ημέρα. Μια προστιχιά πριν το φαΐ, το τίμιο και ολιπέρα. Και εσύ σου κοιτά, και εσύ σου κοιτά, και άλλο κοντρόλ μας θες. Από το United States. Άκου λοιπόν τη συμβουλή. Πάρε αμέσως τώρα. Στο κινητό σου. 200 συσκευή ψηφιακή έχεις, πάντα το ένα. Περίμενε μετά το μπιπ και άκουσε εμένα. Πώς ακούω και από εδώ. Δεν θέλω αντιρρήσεις. Κάνε αυτό που θα σου πω. Εσύ ορίσεις. Αν είστε από κινητό, πατήστε κλικ 3. Και 2, εάν παίρνετε από την επαρχία. Αν έχετε εισόδημα πάνω από 2 πόδια, και αν μέσα σας έχετε και κανένα 2 ρόδια. Πατήστε κλικ 11, πατήστε 15 και συμβουλή θα ακούσετε μόλις το παραπέντε. Πατήστε κλικ 11, πατήστε. Τι στο διάλο. Όχι αυτό, πιο δεξιά, το άλλο. Δείτε στο παραθύρι. Και δείτε πέρα ποιος περνά κάτω από το γιοφύρι. Πιστά ακολουθήστε τον και πάτε που πάει. Πίσω τηλεαντήρηση καμία δεν χωράει. Να έρθει επόμενο! Εγώ έχω τελειώσει. Δεν έχει άλλο τίποτα η ευτυχία να σας δώσει. Αυτά που λες Βιολέτα μου. Για λέγε, για προχώρα. Τα παρακάτω είναι γνωστά. Πήγα λίγο πιο κάτω και στο γιοφύρι το γνωστό περίμενε μια ώρα. Είχε και ένα παλιόπιο και έπιασε και μία τώρα. Δεν είχα και τις μπότες μου, με έπιασε τα τακούνια. Βρεις και μία ώρα, τίποτα. Μονάχα 2 γουρούνια. Αγώρισε τελείως και έπιασε δεύτερη ώρα. Βλέπω έναν άντρα μακριά. Για λέγε, για προχώρα. Ήταν ωραίος σαν James Bond. Σαν Άδωνης Αλόρδος. Ήταν αυτό το έκτρωμα, αυτός ο Πασιμόδης. Να το πείσουμε, πρέπει και να μιλήσει. Μη μου πεις το στόμα του τι έχει κλείσει. Στόμα κλειστό, μάτια κλειστά. Δεν ξέρω τι το παίζει. Έχω ψήφιο αίσθηση. Πως και τις δυο μας σχέση. Μπάρμπα! Μπάρμπα! Εδώ καλά έχεις. Μπάρμπα! Θεόστραβες τελείως. Μπάρμπα! Μίλα από εδώ στην κάμερα. Μη γίνεσαι γελίος. Πληρώνουνε σε reality show να περιγράψεις όλη τη μαύρη μοίρα σου. Μπροστά τους να την κλάψεις. Δεν μου μιλάς. Δεν με κοιτάς. Η μπράβη μας τα για να σε κάνω το ματιού. Πρέπει να μου χαθούνε. Θαρώ πως σε φοβήθηκε. Εγώ θα του μιλήσω. Να δεις πώς με το ύφος μου, πώς θα την φοβήσω. Παππού, δώσ' μου μια απάντηση. Τι σου μιλάει. Παππού, μ' ακούς? Στο διάβολο και εσύ κι αυτή να πάει. Μα τι σεβασμός ήταν αυτό. Τα έχω πια χαμένα. Πολύ καλύτερη πρισιά από αυτή που πες εμένα. Αφορισμένα μίλησε γιατί θα σε ανανήσω. Ξέρεις ποια είμαι εγώ. Όρμα του! Ποιο να το κάνεις πίσω. Με μεγάλη δύναμη. Πολύ ταχύλιο, όχι βράτσα. Μπορώ με το ένα χέρι μου να σε ανανήσω. Άτσα! Παρατάτε με λοιπόν, αφήστε με μονάχο. Πού πας καλέ. Με εσάς εδώ, μάλλον χαμένα τα έχω. Σιγά, αυτό το ξέραμε. Γέρος ξεπουτιασμένος. Το άλλο θέλουμε. Α,
να το πω. Πάω. Είμαι και χαμένος. Αν δεν το πεις, θα κάθεσαι εδώ έναν αιώνα και θα σε δέσουμε εκεί, πάνω σε μια κολόνα. Θα σας το πω. Το σίγουρο είναι ένα. Πως και οι δυο σας, σφιχτά θα με κρατήσετε μέσα στο σπιτικό σας. Ποτέ δεν θα με αφήσετε έξω να ξεμητήσω και είναι σαφές πως στη στιγμή αυτή θα βλασφημίσω. Λέγε! Και θα σ' αφήσουμε. Λοιπόν, είμαι ο Πλούτος. Γεια ρε φίλε, αφεντικό. Έλα να δουλεύει τούτος. Εάν ρε φίλες είναι ο Πλούτος, όπως λες. Θα είχανε τα ρούχα σου τόσο μεγάλες τρύπες. Κοιτάσου, τόσο βρώμικο και ένα μάτσο χάλια, χωρίς παπούτσια ονομαστά και ένα ακριβό μπλουζάκι. Με ένα ευαίσθητο βρώμικο πανελάκι. Δεν θα έχεις καμιά τζάμπα ή καμιά πόρσε έστω που έχουν οι πλούσιοι και άλλοι ένα τέστο. Δεν θα έχεις τους γορίλες σου για να σε προστατεύουν και κάμποσες με λαχτινές για να σε πασπατεύουν. Έτσι είναι ο Πλούτος μάτια μου, δεν είναι σαν και εσένα. Εγώ είμαι ο Πλούτος. Μα τα μάτια μου δεν βλέπουνε κανένα. Πέφτω σε χέρια βρώμικο στο σώμα και σκέψη και γίνομαι όπως βλέπετε. Πώς να τα καθαρίσω. Ποδίασα για όλα αυτά. Έπρεπε, λέει, να ζήσω τυφλός. Και έτσι με δίπλωσε και για πάντα υποφέρω. Κι ούτε που πάω αγρικό, ούτε τι θέλω ξέρω. Καλά και τούτο, γιατί το έκανε. Γιατί ήμουν τότε νέος. Και τι με αυτό. Δεν διάλεγα ποιος είναι ο πιο σπουδαίος, πιο τίμιος, πιο δίκαιος, πιο ευσεβής πολίτης και πήγαινα μόνο σε αυτόν. Α, ήσουν αψιλομύτης. Πες το πως θες. Σαν είμαστε νέοι, αλλού κοιτάμε. Και όταν μεγαλώσουμε, για αλλού πάντα τραβάμε. Τότε φαίνεται σαν νέος. Κοίταγα παραπάνω. Γι' αυτό για το εμείς, εκεί θα σε ξεκάνω. Έκτοτε πλέον δεν έβλεπα σε χέρια πηγαίνω. Πήρε το φως μου, ευτυχώς, ακόμα ένα σένα. Και παίρνει μίζες, τα άματα. Sorry, ο Δίας τώρα και οι άτιμοι τον ευλογούν και του προσφέρουν δώρα. Δεν το πιστεύω. Ο Θεός, ο Δίας τέτοιο πράγμα. Είναι Θεός, μα Έλληνας. Αυτό είναι το δράμα. Πλούτε, θα ήθελα χωρίς ποτέ να σε προσβάλλω. Να μου απαντήσεις αν θες τώρα σε κάτι άλλο. Ανέβες και ξανά το φως. Κοινώσαν και τρεβώσαν. Θα πήγαινε στους δίκαιους. Σε εμάς εδώ, θα αρχώσω. Τι να σας πω, συχάθηκα σ' άτιμους να πηγαίνω και από καλούς και τίμιους όλο να ξεμακραίνω. Καιρός να δω και τίμιους. Γι' αυτό πρέπει να φύγω. Ω, αυτό που είπες γίνεται αιτία και σε πνίγω. Είδες που σου έλεγα πως δεν πρέπει να μάθεις. Και εγώ σου λέω, κάτσε εδώ. Εδώ. Κι ακόμα ποτέ μην πάθεις. Μάθε λοιπόν πως είμαι αυτή που ψάχνεις με αγωνία. Κι εγώ είμαι η δούλη αυτινής. Σε θέλω. Με μανία. Καμίλα! Και οι Violet. Δυο φίλες καλές σου. Δικές μου, πού με ξέρεις. Εμείς. Για θυμίσου. Ήσασταν ποτέ πλούσιες. Δεν έτυχε νομίζω. Έλα και να ήσασταν. Αφού δεν βλέπω, πώς να σας αναγνωρίσω. Έλατε! Γι' αυτό δεν μας γνωρίζεις. Και ενώ εμείς σε ξέρουμε, δεν μας αναγνωρίζεις. Μα τώρα που θα γίνουμε φίλοι σου και πιστές σου, όλη την ώρα θα είμαστε και δυο χωριστές σου. Θα είναι η καλύτερη. Γεμάτη με αγάπη. Και για να ερίζεσαι, σου φέρνουμε έναν αράπη. Όλοι αυτοί για τη σχολή, όλοι τα ίδια λέτε. Κάνετε σαν μωρά παιδιά και σκούσετε και κλαίτε. Μέχρι να βγω στην τσέπη σας. Και όταν με αποκτήσετε, γίνεστε όλοι άσπλαχνοι. Όλοι σας ίδιοι είστε. Εγώ νομίζω, Πλούτε μου, πως κάνεις κάποιο λάθος. Μπορεί να σε λατρεύουμε με παραπάνω πάθος, μα μη μας βάζεις κι όλους μας το ίδιο το καζάνι. Όλοι σας το μη. Εξαίρεση δεν κάνω και για σένα ποντικό. Με έχει εξαγριώσει. Και με ένα ξυλοφόρο το μάθα που το ξεπληρώσει. Φαντάσου να σου πλούσια και από τώρα. Κανείς δεν θα σε γλιτώνει σε τούτη εδώ τη χώρα. Βιολέτα μου, παρακαλώ, παρακαλώ, στον Πλούτο. Δείξε ευγένεια. Δείξε πως έχουμε μαλλιά, μα έχουμε και χτένια. Να είναι πάντα στο πλάι μας, στη τσέπη μας, στο σπίτι και μας ποτέ εξαιτίας του